ότι δεν υπάρχουν αντιπυρικές ζώνες για τις τεράστιες ελλείψεις στο πυροσβεστικό σώμα. Δεν θα κάτσουμε με στα χρωμένα χέρια. Αυτήν την ώρα λοιπόν ο Πρωθυπουργός μαζί με τους στενούς του συνεργάτες, τον κύριο Παύλο Μαρινάκη και τον Γιώργο Μιλονάκη αλλά και τον Γιώργο Ευθυμίου, με την περιφέρεια, τον κύριο Νίκο Χαρδαλιά αλλά και 8 δημάρχους των περιοχών που επλήγησαν από την πυρκαγιά, εξετάζουν τα δεδομένα της επόμενης ημέρας, τις εκτάσεις οι οποίες κάηκαν, δασικές, ημιδασικές ή υπεριαστικές, τα μέτρα της κρατικής αρρωγής. Μην ξεχνάς ότι άνοιξε ήδη η πλατφόρμα της κρατικής αρρωγής για τις αποζημιώσεις και βέβαια το τι μέλη γενέστε για την προστασία των δασών, καθώς πλέον έχουν απομείνει λίγοι πνεύμονες δάσους στην Αττική. Θα πρέπει να σου πω ότι μόλις έφτασε εδώ το κυβερνητικό κλιμάκιο, το εντός εισαγωγικών θα πω το υποδέχτηκαν διαδηλωτές, φωνάζοντας συνθήματα για την πρόσφατη πυρκαγιά. Μάλλον τους ακούτε ακόμα και μέχρι αυτήν την ώρα. Νομίζω ότι θα πρέπει να σταθούμε, Νίκο, στο σχέδιο των 10 σημείων το οποίο συζητά τούτη την ώρα το κυβερνητικό κλιμάκιο. Και για την ευθύνη για την τέλεση αντιμερικού σχεδιασμού.